σας αναφέρω, να σας πω ότι το κέντρο υγείας του Περιστερίου αυτή την ώρα στερείται παθολόγου. Η διοίκηση του κέντρου υγείας συμβεί κάποια κυρία μικροβιολόγου, η οποία δεν έχει δικαίωμα ούτε να συστήσει για νοσηλεία την Ασπυρίνη. Βέβαια, όλο αυτό το θέμα δημιουργήθηκε από την πολιτική κατάρα της Διχόνοιας και της Ρουφιανιάς. Ζητάμε λοιπόν τη γνώμη σας και την απόφασή σας να είναι ομόφωνη για την επαναφορά του παντελεήμονα γιατρού για Λέρνος Κωνσταντίνου. Το συγκεκριμένο... Και να συμπληρώσω συγγνώμη ότι ο γιατρός αυτός είναι στη διάθεση σε όλο το Περιστέρι, οποιαδήποτε ώρα, χωρίς λεφτά, το τονίζω αυτό, χωρίς λεφτά, για οτιδήποτε συμβεί και για τη συνταγογράφηση των φαρμάκων. Δεν έχει λύση. Δεν είναι θέμα, κυρία Συγγνώμη. Ωραία, κατανοητό. Μετά θα απαντήσει η Νίκη, αν έχει απαντήσει. Επειδή έρχονται εκλογές όχι μόνο δημοτικές περιφερειακές, αλλά και ευρωεκλογές, και για να κρατήσουμε την αντιπαράθεση μόνο σε πολιτικό επίπεδο, γι' αυτό θα κάνω αυτό το ερώτημα. Δεν είναι στο δικό μας το χέρι, δεν είναι. Ο Αντώνης με τον Αφοντρούλη. Ναι, ότι παίζει τώρα. Λοιπόν, έχετε στα έδρα να έχει μοιραστεί μια ανακοίνωση της κομματικής οργάνωσης βάσης εργαζομένων του Δήμου Περιστερίου. Το ερώτημα που θα κάνω έχει σχέση με αυτό που είπα πιο πριν, αυτό έκανα για την εισαγωγή. 27 πρώτου του 2014, Συνδικάτο ΟΤΑ Αττικής με τη Σωματιακή Επιτροπή διοργανώσαν με τους 25 εργαζομένους τα πεντάμινα, οι οποίοι ήταν απλήρωτοι, μια μορφής παράσταση κινητοποίηση και συνάντηση με το Δήμαρχο. Ραντεβού κλεισμένο από την εικόνα που έχω. Πάση περιπτώσει, αν δεν έχεις διαψεύστε με. Ο Δήμαρχος κάτι που έκουσε η διοίκηση γενικότερα πήγε να φύγει και υπήρξε μια αντιπαράθεση από τη διοίκηση, η οποία δεν θέλω να τη χαρακτηρίσω, αλλά χαρακτηρισμοί του στυλ. Κομμούνια, παλιοκομμούνια, σας ξέρουμε κλπ. Ένας εξ αυτών ήταν ο κύριος Λίκος. Ένας εξ αυτών ήταν ο κύριος Λίκος. Να ολοκληρώσω και μετά. Και δεν υπάρχει περίπτωση εγώ να πω τέτοια πράγματα. Καλά, διαψεύστε. Βεβαίως. Διαψεύστε. Λοιπόν, η ανακοίνωση, πρόεδρε, επειδή είναι και σοβαρό, θα απαντήσετε σήμερα. Θα πάρετε βέβαια το λόγο. Εκλογές έχουμε λαϊκισμός, εντάξει. Αν είναι έτσι, κύριε Νίκο, αυτό το θέλετε έτσι, αν είναι έτσι, λέω... Ναι, αυτό μπορεί να Ναι, αλλά αφήστε λίγο να απαντήσετε. Λοιπόν, αφού κύριε Νίκο συμπεριφέρεστε με αυτόν τον τρόπο, δεν ήθελα να πω, αλλά θα το πω, θα σας παρακαλούσαμε, δεν φορά δεν σας παρακαλέσουμε, και το λέω πολιτική ορολογία, χαρακτηρισμοί του στυλ παλιοκομμούνια, κρατήστε το παλιό τέτοιο που είπατε, το κομμούνι το κρατάμε, τιμή μας και καμάρι, και θα σας παρακαλούσα να πάψετε να υιοθετείτε φρασιολογία του Άβου την Γεωργιά. Συγγνώμη, το υιοθετείτε εσείς, κύριε συνάδελφε, ότι το είπα αυτά ο... Να το αφήσετε τον κύριο Νίκο να το πει. Πείτε στο μικρόφωνο. Κύριε Νίκο, επειδή είναι κύριε Νίκο... Συγγνώμη κύριε Νίκο, επειδή είναι προσωπική αυτή εδώ πέρα και παρακαλώ πολύ... Βέβαια δεν ήμουν εγώ στη συνάντηση μόνο εγώ. Ήταν και ο Δήμαρχος και ήταν και άλλοι συνάδελφοι μπροστά, οι οποίοι είναι και παρόντες τώρα και μπορούν να το διαβεβαιώσουν αυτά τα οποία είπαμε. Ήρθαν λοιπόν καμιά 20 εργαζόμενοι με έναν συνδικαλιστή. Το είπα το όνομα του προηγουμένου. Η συμπεριφορά λοιπόν του συγκεκριμένου συνδικαλιστή δεν συνάδει όσον αφορά το πρόσωπο του Δημάρχου.
Δεν συνάδει. Ποτέ δεν εκφραστήκαν με αυτές οι απόψεις. Αυτά είναι αποκύματα φαντασίας. Αυτό το παλιό που είναι και ιστορίες. Ποτέ. Και εν πάση περιπτώσει υπάρχουν και συνδικαλιστές, όπως ο κύριος Καταχαράτου στην παράταξή σας, που κατά την άποψη τη δική μου είναι ένας αξιοπρεπής άνθρωπος. Και τιμάει την παράταξή σας. Οι τρόποι όμως και συμπεριφορές κάποιων άλλων δεν έχουν καμία σχέση με τη συνδικαλιστική ιδιότητα. Κανείς δεν είπε να συνοδεύσει τους εργαζόμενους, να τους συνοδεύσει πάνω. Αλλά υπάρχουν και ωραίες συμπεριφορές. Και βέβαια και δεν υποθήκαν αυτά τα πράγματα. Ήταν και ο κύριος Στοδωράκος, και αν δεν κάνω λάθος και άλλοι συνάδελφοι. Αλλά δεν ήταν 20 άνθρωποι μπροστά. Πώς μπορεί να το λέει αυτό το πράγμα? Εσύ να το πιστεύεις, αυτό Δεν το λέει μόνο. Ήταν 20 άνθρωποι μπροστά. Αυτό το πράγμα πώς μπορεί να το λέει? Και αυτό Ακούσανε πολύ Δεν ξέρω πώς σας. είναι πολύ Κύριε, δεν υπάρχει λόγο. Όχι, εν τω μεταξύ δεν είναι αυτό. Είναι προσωπικό τελείως τώρα αυτό. Εγώ είπα ότι είναι προσωπικό να μιλήσει. Και επειδή γνωριζόμαστε δεν ξεκάθαρη επαρκή, ποτέ δεν έχω εκφραστεί έτσι εναντίον του Κομμουνιστικού Κόμματος, το οποίο τιμώ εγώ προσωπικά, εντάξει για τις αγώνες και τις θυσίες του, δεν υπάρχει περίπτωση ποτέ να το έχω πει. Οι πράξεις όμως και οι συμπεριφορές κάποιων συνδικαλιστών δεν συνάδουν, καταρχάς δεν κάνουν δήμαρχος. Έπρεπε να έχει μια άλλη συμπεριφορά. Και σας το ξαναείπα. Τιμούν την παράταξή σας θαυμαστοί συνδικαλιστές. Έχουν κάποια ώρες. Το αρνείστε δηλαδή. Βεβαίως. Εντάξει, ποτέ δεν μπορούσα. Βεβαίως και δεν μπροστά και 20 άνθρωποι. Και συνάδελφοι. Υπάρχει άλλη ερώτηση, κύριε Δημητρίου. Αυτό ήταν Δίνω το μικρόφωνο σας. Καλησπέρα. Ήρθε μια επιτροπή των σχολικών προπονόμων στην παράταξή μας και μας ενημέρωσε για κάποια προβλήματα που έχουμε, τα οποία είναι πολύ καιρό. Μας ενημέρωσε ότι ήταν 61 άτομα, ότι αυτή τη στιγμή δουλεύουν θεωρητικά 18. Σχολικών προπονόμων. Μας είπαν ότι θα είχαν μια επικοινωνία με τον κύριο Μιχαλόπουλο, η έκθεση σήμερα. Εγώ θέλω να ρωτήσω, εάν έχουμε πάρει χρήματα για την ισοδοσία του, αυτοί μας είπαν ότι τους οφείλει ο Δήμος 40 ευρώ στον καθένα μέχρι τον έκτο του 2013. 40 ευρώ στον καθένα. Θέλω να ρωτήσω ακόμα ότι σε άλλους Δήμους πληρώνουν τη σχολική δρομονή και πώς σκεφτόμαστε εμείς αυτό το θεσμό σαν Δήμους. Εσύ. Κατά δεύτερον, αυτό που θέλω να ενημερωθούμε είναι ότι γίνανε παράπονα τώρα με τις βροχές τις αρκετές που πέσανε τελευταία. Στο δεύτερο διαμέρισμα, περισσότερο στην περιοχή του Λόφου και όχι στη Νέα Ζωή. Στη Νέα Ζωή έχουμε μεγαλύτερα προβλήματα ουσιαστικά πάντα, κατά τα νερά. Ότι δεν μου μεταφέρθηκε ότι δεν έχουν καθαριστεί οι αγωγοί ομπρίων. Κάποια ερώτηση, κύριε Μπογοβίνας, και μετά πάλι ο κύριο Πρέσβη, αλλά έχετε ερώτηση. Ναι, μου άκουσε τέλος. Θέλω να ρωτήσω τους αλληλεγγύους της Πολωνίας σχετικά με την απόφαση που πήρε το Υπουργείο Περιβάλλοντος και Ενέργειας και Κλιματικής Αλλαγής πριν 2 μέρες, άνοιξε στη δημόσια διαβούλευση το χωροταξικό. Αν εμείς, στη διαβούλευση αυτή, τι ρυθμίσεις προτείνουμε για το χωροταξικό και το πολεοδομικό σχέδιο της πόλης μας και μέσα σε αυτές, επειδή αναφέρεται και για περιοχές ανοιχτούς κατοικίας, όπου εκεί μπορεί να υπάρχουν και χώροι και μικρών ξενοδοχείων και χώροι μεταφόρτωσης απορριμμάτων κτλ. Αν έχουν γίνει τέτοιες προτάσεις από ελληνικό μας Δήμο. Μια ερώτηση είναι αυτή και η άλλη δεύτερη είναι αν στο πρόγραμμα των τεχνικών έργων υπάρχει η διάνοιξη της οδού Πάφου και την ολοκλήρωσή της. Νομίζω ότι είναι ο μοναδικός κομματοδρόμος ακόμα στο Περιστέρι του 2013. Ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι. Πριν είπε ο κύριος Σαγητάκης για το κέντρο υγείας, νομίζω και εγώ όπως είπε και ο κύριος Πηλιάσης, είναι ένα πολύ σοβαρό θέμα και θα θέλαμε και εμείς να συζητηθεί αυτό, γιατί επειδή έχω ασχοληθεί με το κέντρο υγείας,
Πράγματι, ο συγκεκριμένος διευθυντής προηγουμένως έκανε ένα πολύ σοβαρό έργο και τώρα πήγαινε να διαλυθεί αυτό το έργο. Μια ερώτηση άλλη που θέλω να κάνω είναι ότι το πρωί σήμερα που είδα στο λόφο εκεί που είχαμε νοικιάσει το περίπτερο αυτό το καφέ, το οποίο έκλεισε λόγω χρεών προς το Δήμο, είδα έναν άνθρωπο να έχει τη φύλαξή του. Από ό,τι τον ρώτησα, ανοίξει μια εταιρεία μαζί με τον κύριο Δημητρίου, τον ρωτήσαμε εταιρεία Κόσμος. Αυτή τι σύμβαση έχει γίνει με αυτή την εταιρεία, φύλαξη security, και ποιος την έχει κάνει τη σύμβαση αυτή. Κυρία Ναζοπούλου. Παρέμβαση για το χώρο της Αγίου Αντωνίου, το παράνομο πάρκινγκ και τον εξοραισμό των χώρων γύρω από τις εργατικές πολυκατοικίες. Θέλω να ενημερώσω το σώμα ότι ανταποκρίθηκε η διοίκηση και πράγματι αλλάζει μορφή εκεί ο χώρος μετά από 10 χρόνια. Ο χώρος στη στάση του μετρό στο Μέγα Αντώνη έχει αρχίσει να μπαίνει τάξη και με παρέμβαση της διοίκησης μετά από την αγωνιστική παρέμβαση των κατοίκων και βλέποντας αυτό το καλό θέλω να εγκαλέσω τη διοίκηση να συνεχίσει στην ίδια κατεύθυνση και στις υπόλοιπες εργατικές πολυκατοικίες, όπου οι χώροι πρασίνου είναι απερπίητοι, είναι ασυντήρητοι και υπάρχει και εκεί μια αναρχία στο θέμα του πάρκινγκ. Και το άλλο που θέλω να πω είναι ότι την Κυριακή οι μπάρες της Εθνικής Αντιστάσεως σηκώθηκαν με αποτέλεσμα να γίνει ένα υπαίθριο πάρκινγκ όλη η Εθνικής Αντιστάσεως, πράγμα το οποίο δεν βοηθάει και την έννοια του πεζόδρομου, αλλά και το χώρο, όσο εμπορική δραστηριότητα έχει απομείνει στην Εθνική Αντιστάσεως, δεν το βοηθάει αυτό. Γι' αυτό θα είναι καλό ούτε τις Κυριακές να κατεβαίνουν οι μπάρες, ας πούμε, και να γίνεται πάρκινγκ η Εθνικής Αντιστάσεως. Από εκεί και πέρα, θεωρώ και εγώ ότι το ζήτημα του μεγάλου αγαθού της υγείας και της μεγάλης κατάκτησης του κέντρου υγείας, το οποίο είναι υποστελεχωμένο και υπολειτουργεί, νομίζω ότι πρέπει να συζητηθεί. Από τη στιγμή που υπόθηκε και διαστόματος Υπουργού αλλά και του Δημάρχου ότι δεν πρόκειται να φύγει και να υπολειτουργήσει και να υποβαθμιστεί παραπέρα το κέντρο υγείας, αλλά αντίθετα εν ώψη του χτυπήματος των 2 οίκα που κλείνουν και της γενικότερης υποβάθμισης με τα νέα μέτρα στην υγεία, ότι το κέντρο υγείας θα λειτουργούσε στελεχωμένη και άρτια και σε 24ωρη βάση και με σταθερή εργασιακή σχέση για να καλύψει τις ανάγκες του δεύτερου του μεγαλύτερου δήμου της χώρας. Γι' αυτό και εγώ είμαι υπέρ του να συζητηθεί. Καταρχήν. Ο συνάδελφός μου, ο κύριος Πρέκας, δεν είναι εδώ. Και βεβαίως είναι θεμητό, συνάδελφοι, ο κάθε κάτοικος να ανησυχεί και να βλέπει τα πράγματα ίσως και λίγο πιο πολύ σε υπερβολή από ό,τι θα έπρεπε. Να πω ότι τα τελευταία καιρικά φαινόμενα δημιούργησαν εντάσεις στους κατοίκους σε ό,τι αφορά την αγωνία τους. Όμως η πόλη, επαναλαμβάνω γιατί το έχω ξαναπεί σε Δημοτικό Συμβούλιο, συμπεριφέρεται στα περισσότερα σημεία της πάρα πολύ καλά. Βεβαίως υπάρχουν προβλήματα απορροής ομβρίων και τις περιοχές τις ξέρουμε, τις παλεύουμε, τις προσπαθούμε. Όμως, οι συγκεκριμένες ίσως καταγγελίες περί μη καθαριότητος φρεατίων δεν ισχύουν. Τα φρεάτια καθαρίζονται και ξανακαθαρίζονται. Βεβαίως, πάντα θα πέφτουν φύλλα, πάντα θα πέφτουν ρήποι μέσα στα φρεάτια. Τα φρεάτια όμως από μόνα τους έχουν την ιδιότητα να είναι αυτοκαθαριζόμενα, δηλαδή με την πρώτη βροχή όλο αυτό φεύγει. Δεν υπάρχουν βουλωμένα φρεάτια. Απλά τις ώρες της μεγάλης έντασης φαίνεται η πόλη ότι έχει πάρα πολύ νερό, μετά από λίγη ώρα όμως το νερό κάθεται και έχουμε μια πόλη στο περισσότερο μέρος της στεγνό. Σε ό,τι αφορά την εταιρεία security που ανέφερε ο συνάδελφος ο κύριος Πλέστης,
Όπως γνωρίζετε όλοι, η ΔΕΠΑ, η Δημοτική Δηλαδή Επιχείρηση, έχει την αξιοποίηση του κηλικείου του συγκεκριμένης περιοχής. Αυτό το κηλικείο πρόσφατα άδειασε λόγω έξωσης, γιατί ο ιδιοκτήτης είχε οικονομικές εκκρεμότητες. Θεωρήσαμε λόγω της περιοχής και των κινδύνων, αφού είδαμε ότι καθημερινά και κάτι έλειπε από τον περιβάλλοντα χώρο, επιβαλλόμενη την παρουσία ενός security σε 24ωρη βάση, έχει πάρθει αντίστοιχη πίστοση από τη Δημοτική Επιχείρηση, η οποία είναι και ο φορέας που εκμεταλλεύεται το κηλικείο. Σε ό,τι αφορά την οδό Πάχου, εννοείται, συνάδελφε, διάνοιξη ή ασφαλτόστρωση? Ασφαλτόστρωση. Η ασφαλτόστρωση είναι μέσα στα πλάνα της επόμενης εργολαβίας για να γίνει και το στενάκι αυτό. Να συμπληρώσω, αγαπητοί συνάδελφοι, και αυτά που θα πω θα είναι εμπειρικά γύρω από τα όμπρια ύδατα. Ξέρετε, εγώ επί 30 χρόνια αντιμετώπιζα αυτά τα ακραία καιρικά φαινόμενα. Δεν μιλάω τώρα για σεισμούς που έχω αντιμετωπίσει όλη στην Ελλάδα και στην Αιθιοπία και στην Τουρκία που θα πάει με την Ελλάδα. Θα σταθώ όμως στο πιο εύκολο που είναι οι προκοπτώσεις. Η δύναμη των ακραίων καιρικών φαινομένων είναι τόσο μεγάλη που όσοι υποτίμησαν τα φαινόμενα της φύσεως και υπερτίμησαν τις δυνάμεις τους, μετά από την υπηρεσία, και αυτά είναι 7 άτομα συνάδελφοί μου, δεν υπάρχουν στη ζωή. Εγώ από αυτά δηλαδή 2 φορές κινδύνευσα. Και μία σε ένα κύμα που πήγα να σώσω κάποιον και τώρα να δω, και από τότε έβαλα μυαλό. Όλες οι οποίες είχαν και τα καλύτερα, θα σας πω εμπειρικά, αποκεντευτικά δίκτυα ομπρίων υδάτων, σε περιπτώσεις ακραίων καιρικών φαινομένων, τα δίκτυα αυτά δεν ανταποκρίθηκαν στις περιπτώσεις αυτές για τον σκοπό που είχαν κατασκευαστεί, και τούτο όχι διότι ήταν κατασκευαστικός, τεχνικός κατασκευασμένα άστημα, αλλά διότι ήταν αδύνατο να ανταποκριθούν. Τι εννοούμε όταν λέμε ακραίο καιρικό φαινόμενο, για να καταλάβετε περίπου ποια είναι η δύναμή τους? Ας υποθέσουμε ότι έχουμε ένα τετραγωνικό γης. Και πάνω σε αυτή η γη, δεν μιλάμε όμως για την πόλη που είναι ακόμη χειρότερα, είναι στενή, της ρίξουν 20 κιλά νερό, αυτή θα απορροφήσει τα 10 και τα άλλα 10 θα φύγουν. Εδώ στην πόλη δεν υπάρχει απορροφητικότητα, γιατί όπως καταλαβαίνετε υπάρχει άσφαλτος. Όταν πέσουμε 100 κιλά νερό σε ένα τετραγωνικό, φανταστείτε τώρα σε όλη την πόλη σε ένα ακραίο φαινόμενο, και θα σας να σας πω ότι την τελευταία προκόπτωση είχαμε 46 χιλιοστά εδώ νερό και 76 είχαμε η ίδιον περιοχή. Δηλαδή εδώ είχαμε 5 αντλήσεις από την προεδρευτική, μιλάμε στατιστικά, και εκεί πέρα είχαμε 83. Το προηγούμενο που ήταν 56 εδώ και λιγότερο, είχαμε 20 αντλήσεις εδώ πέρα. Λοιπόν, όταν πέφτει αυτό το νερό κάτω, όπως σας λέω, τα 100 σε τετραγωνικό σε τόση μεγάλη έκταση, φανταστείτε, τα 20 κιλά ας πούμε θα τα πάρει, τα 40 θα τα πάρει τα όμπρια ύδατα και τα άλλα 40 θα φύγουν. Και τι γίνεται τότε? Αρχίζει το δίκτυο να υπερφορτίζεται, τα 40 αυτά φορτώνονται στο δίκτυο και αρχίζουν να πετάνε τα καπάκια στα τελευταία σημεία, και τα άλλα 40 παρασύρουν ό,τι βρίσκουν στο διάβα τους, είτε είναι αυτοκίνητα, είτε είναι ιδίως τους αυτά τα που βάλουμε για τα σκουπίδια, τους παίρνουν σε χρόνο ρεκόρ, τους κάρους. Λοιπόν, κατά συνέπεια, μην αρχίζουμε, γιατί είχατε πει και την προηγούμενη φορά, είχα ακούσει και πυροπιτέστηκε για τα. Γιατί δεν έχουμε βάλει, λέει, αντικεραμικά συστήματα, ή πυροσβεστική. Διαθέτει ένα από τα καλύτερα αντικεραμικά συστήματα που είναι στον ύφεστο. Ξέρετε, αυτή η αστυνομία και η πυροσβεστική έχουν την καλύτερα σήματα επικοινωνία, την τέτρα. Αυτοί έχουν και όχι δεν τράβηξε τον ασύρμα. Υπάρχουν περιπτώσεις, δεν θέλω να σταθώ πάνω σε αυτό, να σας πω ότι και κεραμούς που πέσανε δίπλα δεν τους τράβηξαν τα κεραμικά συστήματα. Κατά συνέπεια, για να κλείνουμε το θέμα των προκοπτώσεων. Ο Σάκης γίνονται προκοπτώσεις, η πόλη θα πάλεται, θα καταπονείται και θα αντέχει. Μέχρι ενός ποσοστού που μπορεί να αντέξει, δηλαδή μέχρι τα 50, 40, 60 χιλιοστά, μπορεί να πει και πέρα τα περισσότερα προβλήματα. Αυτά θα γίνονται. Δεν υπάρχει περίπτωση. Εμείς είμαστε λίγο πιο τυχεροί, ξέρετε γιατί? Γιατί έχουμε ανάγλυφο εδάφους και τυφωικό. Δεν στέκονται να ελιμινάσουν τα νερά. Όταν έκανα περιφερειάρχηση, πήρε ένα ολόκληρο χωριό, 35 σπίτια τα πήρε και τα σπίτια μαζί, και ό,τι υποσκευήθηκε, πήγε σε ένα σημείο κάτω και έκανε μια λίμνη και να βλέπει να φέρω τα ψυγεία επάνω, δηλαδή κατά συνέπεια αυτά θα συμβαίνουν και θα γίνουν. Λοιπόν, μέχρι τώρα η πόλη ανταποκρίθηκε και πάλι καλά. Ευχαριστώ πολύ. Μετά τα πολύ σημαντικά, τους συναδέλφους μας, ο κ. Μιχαλόπουλος. Κύριε Πρόεδρε, να μιλήσω στον συνάδελφο για το θέμα των πολιτών των Βαρόμων. Το Σεπτέμβριο του
2012 μας ήρθε από το Υπουργείο Εσωτερικών ένα έγγραφο να προσλάβουμε σχολικούς προγονώμους. Εμείς στείλαμε τα ονόματα που γίνεται κάθε χρόνο για να πληρωθούν για το δεκάμηνο Σεπτέμβριος, Ιούνιος μέχρι το 2013. Λοιπόν, τον Γενάρη του 2013 ήρθε το πρώτο τετράμινο. Οι δόσεις είναι ένα τετράμινο, μετά τρίμηνα και άλλο ένα τρίμηνο το καινούριο χρόνο. Ήρθε, πληρωθήκαν ένα τετράμινο, ήταν όλα εντάξει. Το πρώτο τρίμηνο του 2013 δεν ήρθαν χρήματα, με την υπόσχεση ότι συνέχεια θα πούνε. Πέρασε το εξάμηνο και τον Ιούνιο όταν επικοινωνήσαμε μας είπαν ότι τα χρήματα θα έρθουν το Σεπτέμβριο του 2013. Αντί να έρθουν όμως ένα εξάμηνο, το οποίο ήταν 830 ευρώ, είχαν μόνο 550. Και μας είπαν αυτά είναι για το 2013 και κανονίστε εσείς πώς θα πληρώσετε και ποιος θα πληρώσετε. Εμείς αποφασίσαμε να πληρώσουμε αυτούς που είχαν δουλέψει. Και όχι το καινούριο τετράμινο που ερχόταν, δηλαδή από το Σεπτέμβριο του 2013 μέχρι το τέλος. Και είπαμε σε μια επιστολή, επειδή δεν υπήρχαν χρήματα, όποιος θέλει να δουλέψει εθελοντικά. Το Νοέμβριο του 2013 ήταν ένα επίσης υπόλοιπο, το οποίο ήταν 240 ευρώ. Δεν φτάνανε ούτε για τα 830, δηλαδή πληρωθήκαν 790 και μείνανε 40 ευρώ. Αυτά τα χρήματα έρχονται από το Υπουργείο Εσωτερικών και πληρώνονται. Εμείς δεν βάζουμε καθόλου χρήματα ούτε σαν Δήμος ούτε σαν Σχολική Επιτροπή. Με την επιστολή που στείλαμε ότι όποιος θέλει να δουλέψει εθελοντικά, δηλώσανε μόνο 18 άτομα από τα 61. Τα 18 η επιστολή έλεγε, και αυτή την επιστολή που στείλε, ότι δουλεύουν εθελοντικά. Λοιπόν, άλλα χρήματα δεν ήρθαν. Το πρόγραμμα δεν έχει τελειώσει, υπάρχει, το Υπουργείο μας λέει υπάρχει το πρόγραμμα και μένει ένα υπόλοιπο 40 ευρώ για να πληρωθούν. Τώρα τα 18 άτομα που έχουν με υπεύθυνη δηλώσει ότι θα είναι εθελοντές, ζητούν τώρα να πληρωθούν. Και λέει ότι δεν είμαστε τώρα 61, άρα είμαστε 18, άρα μπορούμε να πληρωθούμε. Είναι λίγα τα θέματα. Εμείς σε συνεννόηση με τη διοίκηση, με την ταμιακή, με τον Δήμαρχο, προσπαθήσαμε, δεν ξέρω αν είναι και σωστό, να τους πληρώσουμε. Και πήγαμε στην Επίτροπο να μας υπογράψει ένα ένταλμα για να πληρωθούν, γιατί τα χρήματα είναι 11.000 περίπου. Η Επίτροπος δεν δέχεται να πληρωθούν, διότι δεν μπορεί να πληρώσει ο Δήμος τους προγραμματικούς προγονώμους που είναι κονδύλι του Υπουργείου Εσωτερικών. Αυτό απόρριψε. Τώρα, γιατί πληρώνει η άλλη δίκη. Εμείς έχουμε πάρει μια απόφαση από την αρχή ότι ό,τι χρήματα έρχεται από το Υπουργείο τα στέλνουμε όλα στα σχολεία. Δεν κατάλαβουν ούτε δραχμή. Υπάρχουν άλλες σχολικές επιτροπές που έχουν πάρει μια απόφαση να κρατάνε όλα τα χρήματα αυτές και να δίνουν στο κάθε σχολείο από 500 ευρώ. Άλλες σχολικές επιτροπές έχουν πάρει απόφαση να κρατάνε τα μισά και να δίνουν τα μισά στα σχολεία. Αυτές οι σχολικές επιτροπές έχουν πάρει απόφαση και έχουν το δικαίωμα να πληρώσουν τους λίγους προγονώμους που έχουν. Γιατί σε 3 λίγους που έχουν μιλήσει, ένας έχει 18, άλλος έχει 7, άλλος έχει 5. Έχουν πάρει μια απόφαση και τους πληρώνουν. Εμείς από χρήματα των σχολικών επιτροπών δεν πρέπει να τους πληρώσουμε. Το μόνο που θα κάνουμε είναι να κρατήσουμε από τα σχολεία τα χρήματα και να τους πληρώσουμε. Αλλά τα σχολεία αυτή τη στιγμή είναι, τουλάχιστον στην πρωτοβάθμια, είναι τα 25 από τα 40 κόκκινο. Δεν μπορώ να ζητήσω από ένα σχολείο χρήματα να πληρωθούν του προγραμμή, διότι αυτοί λένε ότι εθελοντικά έχετε υπογράψει, άρα δεν μπορώ να σας πληρώσουμε. Αυτό. Επειδή είχαμε το συγκεκριμένο συνδικαλιστή, να είμαι και πολύ φίλος, επειδή είμαστε από το Δημοτικό μαζί, δεν είναι από τα παιδιά το οποίο θα άκουγε κάτι τέτοιο και θα αντιδρούσε μόνο με μια ανακοίνωση. Είναι πολύ φίλος μου, γι' αυτό το προσυπογράφω. Θέλω να το κλείσω όμως το θέμα. Θέλω να κάνω... Εδώ καλμάρα δεν πέρασε. Θέλω να κάνω μια γενικότερη ενημέρωση για το κέντρο υγείας. Γιατί ο Δήμαρχος προσωπικά και όλοι εδώ μέσα γνωρίζουμε το τι αγώνας έγινε από όλους μας για να κρατηθεί ανοιχτό. Να ενημερώσω για το τι γιατροί υπάρχουν και τι ειδικότητες. Αυτή τη στιγμή υπάρχει καρδιολόγος, πνευμονολόγος, οφθαλμίατρος, οδοντίατρος, ψυχίατρος, έχει χειρούργους, παιδίατρους, λειτουργεί μικροβιολογικό εργαστήριο και τμήμα υπέρβη. Το κυριότερο παθολόγος... Μισό λεπτό.
άμα κάνεις λίγο υπομονή. Υπήρχε παθολόγος, ο οποίος μετακινήθηκε εσωτερικά και ήταν όντως ένας εξαίρετος γιατρός που στήριξε το κέντρο υγείας. Αλλά δεν είμαστε εμείς υπεύθυνοι για το ποιος μετακινείται και το που πάει. Εμάς η αγωνία μας είναι να καλυφθεί το κενό της συγκεκριμένης ειδικότητας. Μετά από επικοινωνία που είχαμε τη Διευθύντρια του Κέντρου Υγείας, με διαβεβαίωσε ότι την επόμενη εβδομάδα θα υπάρχει παθολόγος. Μπορεί να μην είναι ο συγκεκριμένος παθολόγος, εμείς δεν τοποθετούμε συγκεκριμένους ανθρώπους, ούτε θέλουμε να πούμε ότι ο επόμενος γιατρός θα είναι λιγότερο καλός από τον προηγούμενο. Εμείς θέλουμε να εξυπηρετούνται οι δημότες μας, οι συμπολίτες μας. Να αναφέρω ότι το Κέντρο Υγείας εξυπηρετούσε μάλλον τουλάχιστον 40 άτομα την ημέρα. Αυτή τη στιγμή εξυπηρετεί γύρω στα 200 άτομα ημερησίας. Και αυτός ο αριθμός συνέχεια αυξάνεται. Η κοινωνική υπηρεσία του Δήμου μας, σε συνεργασία με το Κέντρο Υγείας, ενημερώνει στην καταδελτία τύπου, πραγματοποιεί διάφορα προγράμματα, κυρίως προληπτικών ελέγχων, τα οποία έχουν και μεγάλη απήχηση στον κόσμο, εντελώς δωρεάν. Όμως επειδή εχθρός του καλού είναι το καλύτερο και επειδή τα προβλήματα στον χώρο της υγείας είναι τεράστια, εμείς επιδιώκουμε και δεν σταματάμε να αγωνιζόμαστε για να έρθουν ακόμα περισσότεροι γιατροί, να έχουμε ακόμα περισσότερες ειδικότητες, έτσι ώστε να εξυπηρετούνται ακόμα περισσότεροι συμπολίτες. Και όχι μόνο. Γιατί γίνεται γνωστό και στους όμορους δήμους και έρχονται από παντού αυτή τη στιγμή. Κύριε συνάδελφε, υπάρχει. Πάντως η ψηφοφορία εμείς θέλουμε να το να γίνει. Δεν είναι προσωπικό τουλάχιστον, θα το υποβληθούμε, θα είναι συνολικότητα. Εγώ λοιπόν βάζω για το κατεπήγον πρέπει την ψηφοφορία. Αν όντως είναι κατεπήγον ένα θέμα πρέπει να πει ψηφοφορία και να συγκεντρώσει απαιτούμενες ψήφους. Έτσι, δεν σημαίνει ή ψηφίζοντας απαιτούνται να πάρει σε ό,τι δεν θέλετε να συμφωνεί, είναι ξεκάθαρο αυτό, έτσι. Με μια εβδομάδα. Ένα στο κατεπήγον. Αν υπάρχει ασύγκριση του, δεν είναι κατεπήγον. Το έχουν βάλει συνάδελφοι, ποιος θα πάτε για το κατεπήγον, ναι ή όχι. Νομίζω, κύριε Πρόεδρε, ότι μετά την τοποθέτηση του Αντιδημαρχού, κ. Θοδωράκου, ο οποίος φαίνεται πραγματικά ότι ξέρει πολύ καλά το θέμα που χειρίζεται, δεν συντρέχει λόγο να συνεχίσει το θέμα. Νομίζω ότι ενημερώθηκαν και κάτι και το Δημοτικό Συμβούλιο για το τι ακριβώς έχει γίνει. Είμαστε αναμονή των εξελίξεων. Την άλλη εβδομάδα. Τι άλλο να πούμε δηλαδή. Και θα το ξαναδούμε εδώ πέρα. Είμαστε την επόμενη εβδομάδα σε 10 μέρες στην συνεδριάσουμε. Οπότε μπαίνουμε στην ψηφοφορία. Δεν θα πήγω. Κύριε Σταυρούλιας, κύριε Σταυρούλιας, όχι. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Πρόεδρε, είμαστε πρώτα. Κύριε Σιώτα, όχι. Ο Πρόεδρος Μαρτιακής, όχι. Κύριε Τζελοπούλου, όχι. Κύριε Σακυλανή, κύριε Πρόεδρε, όχι. Κύριος Σαμπίδης, όχι. Κύριος Μιχαλόπουλος, όχι. Ο κύριος Μιχαλόπουλος, όχι. Ο κύριος Κασερούτης, όχι. Ο κύριος Παλιάνος, όχι. Ο κύριος Αροστίδης, όχι. Ο κύριος Τάτσης, όχι. Ο κύριος Μπρέτσης, όχι. Ο κύριος Παλιάφας, όχι. Ο κύριος Θοδωράκος, όχι. Ο κύριος Κουλίνας, ναι. Ο κύριος Πλέστης, ναι. Ο κύριος Μιχαλόπουλος, ναι. Ο κύριος Φράγινης, όχι. Ο κύριος Θανασπούλου, ναι. Ο κύριος Πινιάσης, ναι. Ο κύριος Βολομού, ναι. Ο κύριος Κοτόπουλου, ναι. Ο κύριος Μιλαδής, ναι. Γραμματέας, όχι. Πρόεδρος, όχι. Επιλογική που είπαμε όλοι ότι βεβαίως. Γεια σας κύριε Πρόεδρε. Κύριε Πουλιάς, το κάνετε κριτική. Δεν κατάλαβα, σας υπερασπίζω το δικαίωμα να μιλάτε και εδώ μου αφήσετε να μιλήσω. Τι είναι αυτό, και εδώ είναι δημοκρατία. Ποια λογική. Κύριε Πουλιάς, σας εγκαλώ την άξη και με κάνετε και εκνευρίζομαι. Ότι δεν γίνεται δηλαδή εδώ πέρα. Κύριε Πουλιάση, φαίνεται το λόγο του αλλά λογική και δεν έχει το δικαίωμα να διακόπτει κανένα. Όσο μάλλον σε αυτό που σας δίνει συνεχώς τον λόγο. Δεν θα μας κάνετε και κριτική τι θα πούμε. Εν διάρκεια περιπτώσει, ολοκληρώνοντας και καλύτερα στο σύνολο των συναδέλφων, οφείλω να το πω. Ότι δεν υπάρχει κάποιος που να μην θέλει να συζητηθεί. Αυτό θέλω να πω. Δεν είναι οι καλοί και οι κακοί. Όλοι θέλουμε να συζητηθεί, αλλά ήταν ξεκάθαρη θέση του Αντιδημάρχου και γι' αυτό το λόγο δεν συζητεί τώρα. Εάν στην επόμενη εβδομάδα μόνη της η διοίκηση ή η αντιπολίτευση θα το βάλει πάλι να συζητηθεί. Μην λαϊκίζουμε σε ένα θέμα που τσακπάει όλους. Λοιπόν, δεν περνάει λοιπόν ως κατεπήγον,
Και μετά την έχουμε το αντιδημά, θα περιμένουμε το αποτέλεσμα των πράξεων. Πάμε. Για τις βάρες με 19 αρνητικές κομμάτια σήμερα το θέμα δεν συζητείτε, ως κατεπίγον. Έχετε θέματα στις απαντήσεις? Για το χωροταξικό και τη δημόσια διαβούλευση η οποία ξεκινά, θα το δούμε στην πορεία, κύριε συνάδελφοι, μόνο προχθές άρχισε το θέμα αυτό. Όσον αφορά τον Αγιατώνη, για τις θέσεις πάρκινγκ και τα λοιπά πρασίνια, τα οποία αυτή τη στιγμή οι τεχνικές υπηρεσίες με επικεφαλής του Αντιμόνου του κ. Πέτσι δουλεύουν εκεί και εξυπηρετούνται την περιοχή. Νομίζω ότι το αποτέλεσμα θα είναι πάρα πολύ θετικό, με τη συνδρομή βέβαια τη δική σας και των κατοίκων. Όσον αφορά τις βάρες της Κυριακής, να ξέρετε ότι εκεί το ωράριο και ανοίγουν και τις βάρες τον εξής λόγο, ότι το βράδυ από τις 10, από τις 9 μάλλον μέχρι τις 10 το πρωί, είναι οι βάρες για τους μόνιμους κατοίκους. Δηλαδή, για να παίρνουν μέσα οι μόνιμοι κάτοικοι, να φέρουν εν πάση περιπτώσει τα πράγματά τους, τα αυτοκίνητά τους και να φεύγουν, αλλά για να γίνεται και ο εφοδιασμός των καταστημάτων μέχρι τις 10 η ώρα το πρωί. Στις 10 η ώρα το πρωί κλείνουν οι μπάρες και δεν υπάρχει ψυχή μέσα. Το Σαββατοκύριακο γίνεται για αυτόν τον λόγο. Και βέβαια αναφέρατε ένα θέμα το οποίο το σκέφτηκα τώρα για την Κυριακή, επειδή ο κόσμος τελευταία έτσι έχει αναπτυχθεί πάρα πολύ. Βλέπουμε μεγάλη κινητικότητα που δεν υπήρχε στο παρελθόν στην αγορά μας, ότι θα εξετάσουμε πάλι το θέμα της Κυριακής. Μήπως δηλαδή και την Κυριακή το κλείνουμε. Θα δίνουμε το Σάββατο το βράδυ και την Κυριακή να το ξανακλείνουμε, να το ξαναδούμε. Για να μπορεί να περπατάνε τα αγώνες του Βελούδα. Όλα το λύσαμε. Λοιπόν, κλείστε το μικρόφωνο σας και μπαίνετε στα θέματα της ημερήσιας διάταξης. Είναι το θέμα του Ινδονικίου που είπαμε και την προηγούμενη φορά εδώ σε μια ερώτηση που είχε γίνει. Η απόφαση είναι η εξής, ότι εκφράζουμε τη σύμφωνη γνώμη για τη σύνταξη από το Υπουργείο Δικαιοσύνη, Διαφάνειας και Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων ή άλλο φορέα επιλογής του, μελέτη ανέγερσης κτηρίου στο οικοδομικό εντράμιο του 316 Συμπολίτου των Οδών Παρασκευοπούλου και 20 Παραμά, προκειμένου να στεγαστεί και το ειρηνοδικείο Περιστερίου σύμφωνα με τα αναφερόμενα στην εισήγηση. Εντάξει, κύριοι συνάδελφοι, είναι αυτό το οποίο συζητήσαμε. Ερωτήσει ο κύριος Πλεστικό. Στα 19. Ναι, όντως, στο περασμένο Δημοτικό Συμβούλιο είχε έρθει εκπρόσωπος του Ειρηνοδικείου, μας ανέπτυξε το θέμα, το οποίο υπάρχει και το οποίο το γνωρίζουμε όλοι μας. Εκείνο που ήθελα να ρωτήσω εγώ είναι το εξής. Εάν έχουμε δεσμευτικό χρόνο από το Υπουργείο Δικαιοσύνης για να το βρούμε ένα κτίριο στο Ειρηνοδικείο, γιατί με την ανέγερση, στην οποία είμαστε σύμφωνοι στην ανέγερση, αλλά εάν έχουμε δεσμευτικό χρόνο στο Ειρηνοδικείο πρέπει να μετεγκατασταθεί σε 6 μήνες, φυσικό ή σε ένα χρόνο, δεν ξέρω αν έχουμε προλάβει να το φτιάξουμε αυτό και χάσουμε την υπηρεσία. Αυτό δεν το γνωρίζω, αν υπάρχει κάποια δέσμευση από τον χρόνο. Κύριε, αυτό ήθελα να ρωτήσω. Και αν μπορούμε, δηλαδή αν μπορούσαμε να αντιμετωπίσουμε κάπως διαφορετικά, εάν θα έχουμε μια τέτοια δέσμευση. Δηλαδή μην χάσουμε την υπηρεσία του Ειρηνοδικείου, του Περιστέρη, φτιάχνοντας το πρωτοτριβώντας. Υπάρχει άλλη ερώτηση, κύριε. Υπάρχει άλλη ερώτηση. Όχι, απαντήσει κύριε Λίπη μετά. Αυτό τουλάχιστον κύριε συνάδελφε το ξέρετε πολύ καλά, το έχουμε ξαναπεί. Δεν ξέρω αν ήσασταν και την ημέρα εδώ. Έχει διαφύγει ο κίνδυνος να μετεγκατασταθεί το Ειρηνοδικείο από εδώ. Ξέρετε πολύ καλά ότι ήρθε και ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου εδώ. Εμείς επισκεφθήκαμε τον Υπουργό και τον Γενικό Γραμματέα στο Υπουργείο και βέβαια η απόφαση η οποία πάρθηκε τότε ήταν να παραμείνει ως έχει και να προχωρήσουμε σε νέο Ειρηνοδικείο. Θα υποσκυλωθεί, ξέρω ότι είναι, θα υποσκυλωθεί ο χώρος για να κρατήσει το χώρο από πάνω. Θα χτιστεί καινούριο κτίριο. Στο κτίριο αυτό θα φιλοξενείται το Ειρηνοδικείο Περιστερίου και θα υπάρχουν πλούσιοι πολιτιστικοί χώροι με το θέατρο βέβαια το σημερινό.
μελέτη από το συντάξει από το Δήμο. Η μελέτη θα συνταχθεί από το Δήμο. Εμείς θα παραχωρήσουμε τον χώρο. Συνάδελφοι, αυτή τη στιγμή. Δεν παρακολουθούμε το χώρο. Τους δίνουμε το δικαίωμα να κάνουν μελέτη. Εντάξει, πρώτα δεν είχαμε να μισό. Κύριε συνάδελφε, το θέμα της ύχθη. Τράβα το καλό διεύμα. Του προγράμματος του Δήμου Οικονομικού, του Δήμου Ιστερίου του Οικονομικού του 2014. Είναι ταυτοποίηση δύο κωδικών, επειδή συνάδελφοι το τεχνικό πρόγραμμα και ο προϋπολογισμός, θυμάστε για το 2014, συντάχθηκαν τον Αύγουστο του 2013. Ήταν κατ' υπολογισμών σε ό,τι αφορά τα επιχορηγούμενα, τώρα χρειάζεται να γίνει τακτοποίηση και αναφέρουμε την ενίσχυση του κωδικού που αφορά την κατασκευή βρεφονιπιακού σταθμού 60 θέσεων κατά 225.653 με παράλληλη αναμόρφωση παίρνοντας τα χρήματα από το χώρο πρασίνου μεταβλητικών εγκαταστάσεων τομέας Γ κολυμβητήριο. Είναι μια τακτοποίηση λογιστική. Μπορεί να γίνει αυτό. Ερωτήσεις, κυρία Θανασοπούλου. Η ερώτηση είναι ότι επειδή έχετε πει εδώ ότι τα προγράμματα ΕΣΠΑ δεν μπορούμε να πάρουμε κονδύλια από εδώ και να τα δώσουμε αλλού. Μπορεί να γίνει αυτό, να φύγουν λεφτά από το κολυμβητήριο και να πάνε... Προσέξτε, δεν φεύγουν. Σας είπα ότι είναι λογιστική η τακτοποίηση. Ο προϋπολογισμός του κάθε έργου είναι συγκεκριμένο. Απλά όταν τον Αύγουστο τοποθετήθηκε και καταρτίστηκε το τεχνικό πρόγραμμα, υπολογίσαμε οι εργασίες του βρεφονιπιακού σταθμού που έχουν φτάσει σε ένα σημείο όπου θα μένουν 500.000 υπόλοιπο από το σύνολο και του κολυμβητηρίου θα έχουμε φτάσει σε ένα αντίστοιχο σημείο που θα μένουν τόσα χρήματα υπόλοιπο. Αυτό επί της ουσίας έχει μια μικρή απόκληση, δηλαδή αντί για 500.000 υπόλοιπο χρειάζεται 725.000 από τις συγκεκριμένες πιστώσεις. Είναι λογιστική τακτοποίηση. Υπάρχει ερώτηση. Καμία. Όπως και συνάδελφοι. Συμφωνία. Κύριε Σταυρούλιας, ναι. Κύριε Σταυρούλιας, ναι. Κυρία Τσιώτα, ναι. Κύριος Νίκος, ναι. Κυρία Αγγελοπούλου, ναι. Κυρία Κορόγια, ναι. Κύριος Ζωπίδης, ναι. Κύριος Καπλαμάνος, ναι. Κύριος Βουλγαλόπουλος, ναι. Κύριος Καστορίδης, ναι. Κύριος Κανέλος, γεια σας, ναι. Ο κύριος Αγωστίδης, ναι. Κύριος Στάτσης, ναι. Κύριος Μπέτσης, ναι. Κύριος Καλιάφας, ναι. Κύριος Δωδωράκος, ναι. Κύριος Βουλίνας. Από εκεί ο κύριος Μπέστης, από εκεί ο κύριος Δημητρίου, από εκεί ο κύριος Ψηρόγενος, ναι. Κυρία Θανασοπούλου, όχι, ο κύριος Πηλιάσης, όχι, ο κύριος Βολογού, όχι, ο κύριος Πετρόπουλος, όχι, ο κύριος Τεμπαλέξης, όχι, ο Γραμματέας, ναι, ο Πρόεδρος, ναι. Κανένα θετικές. Έχετε αρνητικές και 3 αποχές, λοιπόν ψηφίζετε εσύ. Τρίτο θέμα. Έγκριση αναμόρφωση προϋπολογισμού του Δήμου του έτους 2014. Με την ίδια ψηφοφορία και σε άλλα. Κύριε Πρόεδρε, να προσθεθεί στην αναμόρφωση και η πράξη 31 της νούμερο 4 συνεδρίασης που είναι 25.000 ευρώ. Για την ίδια ψηφοφορία θα επιλογημένη. Ψηφοφορία λοιπόν, κύριος Σταυρούλιας, κυρία Σπαθιάδου, κυρία Τσιώτα, κύριος Τυπωτή, κυρία Γελοπούλου, κυρία Κορόγια, κύριος Ζωπούλου, κύριος Περμανόμου, κύριος Μιχαλόπουλου, κύριος Κασολίδης, κύριος Κανέλος, κύριος Αγωστίδης, κύριος Στάτσης, κύριος Μπέτσης, κύριος Καλιάφας, κύριος Θοδωράκος, κύριος Βουλίνας, όχι, ο κύριος Πλέστης, όχι, ο κύριος Θεοδημητρίου, όχι, ο κύριος Ψηρόγενης, ναι, κυρία Θανασοπούλου, όχι, κύριος Πηλιάσης, όχι, κυρία Βολογού, όχι, κύριος Τεμπαλέξης, όχι, Γραμματέας, ναι, Πρόεδρος, ναι. Με 19 θετικές και 7 αρνητικές με την προσθήκη του αντιδημάρχου κ. Σταυρούλια, το θέμα συνήθως στη σύμφωνη. Τέταρτο θέμα, έκθεση συμμετοχής του Δήμου στην πρόσκληση του ΕΔ με τίτλο ψηφιακή σύγκληση που αφορά τη διαχείριση ετοιμάτων καθημερινότητας του πολίτη
και αποδοχή των όρων πρόσκλησης. Ομόφωνοι συνάδελφοι. Υπήρξε, συνάδελφοι, ανοιχτή πρόσκληση για υποβολή προτάσεων στο πρόγραμμα ψηφιακή σύγκληση από τον ενδιάμεσο φορέα διαχείριση σε ΕΤΑ. Αυτό σημαίνει ότι ανοίγει ένα μέτρο ευρωπαϊκό με χρήματα ευρωπαϊκά. Μπορούμε να εμπλουτίσουμε τις ψηφιακές υπηρεσίες που έχουμε. Το μέτρο είχε 10 διαφορετικές λύσεις. Εμείς διαλέξαμε μία που αφορά την εξυπηρέτηση των δημοτών. Υποβάλλουμε στο μέτρο αυτό πρόταση και ευελπιστούμε ως συνήθως ότι το μέτρο αυτό θα εγκριθεί και θα αποκτήσουμε μια επιπλέον υπηρεσία προς όφελος των πολιτών. Υπάρχουν ερωτήσεις? Κύριος Πουλέστης, κύριος Πουλέστης. Ήθελα να ρωτήσω, στη δράση τρίτη που γράφει μέσα το συγκεκριτικό, μιλάει για μια πιλωτική λειτουργία. Αυτή η πιλωτική λειτουργία, τι διάρκεια θα είναι? Τι εννοείται τη διάρκεια θα είναι? Γράφει ότι θα υπάρξει μια περίοδο πιλωτικής λειτουργίας του συστήματος για να λεφθούν κατηγορία, ξέρουμε διάρκεια, δηλαδή για θα δούμε σε πιλωτική λειτουργία. Εάν διαβάζετε όλη τη μελέτη και την πρόταση κατά βάση, γιατί η πρόταση είναι εκείνη που οδηγεί, γιατί θα ακολουθήσουν ανοιχτοί διαγωνισμοί για αυτές τις προτάσεις, λέει ότι θα υπάρξει περίοδος στην οποία φαντάζομαι ότι λέτε πιλωτική λειτουργία, την περίοδο προσαρμογής, την οποία θα υπάρχει από τον ιοδότη που θα πάρει το έργο, εκτός της εγκατάστασης του προγράμματος, και οδηγίες και εγκατάσταση κάποιων ανθρώπων που θα δείχνουν, θα εκπαιδεύουν προσωπικό του Δήμου για να μπορέσει να ανταποκριθεί στο πρόγραμμα. Αυτή. Ό,τι προβλέπεται από τη σύμβαση και ό,τι προβλέπεται από το μέτρο. Δύο ερωτήσεις θα κάνω. Η μία αφορά ότι η μέχρι τώρα λειτουργία διαδικτυακή δεν θα έπρεπε να υποστηρίζει αυτές τις διαδικασίες. Δεν το θέλω να μας ενημερώσετε, δεν είχε φτιαχτεί το site του Δήμου κτλ. Με αυτές τις λειτουργίες? Η πρώτη ερώτηση. Και η δεύτερη ερώτηση. Θα πάρουμε ένα πιλωτικό πρόγραμμα, να το στρέψουμε. Κάποια στιγμή αυτό το πρόγραμμα ως ευρωπαϊκό πρόγραμμα θα τελειώσει και θα πρέπει να συνεχίσει να λειτουργεί. Από όσο γνωρίζω, από όσο. Ναι, θα το αγορά, αυτό εννοώ. Ποιοι θα το διαχειριστούν αυτό, αφού εδώ κάθε μέρα διαπιστώνουμε ότι υπαλλήλους δεν έχουμε. Έχουμε προβλέψει ότι θα χρειαστούν και κάποιοι υπάλληλοι να λειτουργούν αυτό το σύστημα. Να συμπληρώσω μόνο αυτό που ήθελα να ρωτήσω πρώτα τον κ. Μελέτη, που δεν ρώτησε στο τέλος, το προσέξω. Είναι όταν τελειώσουν τα κονδύλια του κοινωνικού προγράμματος. Ποιος θα πληρώνει? Το αγοράζουμε συνάδελφοι, δεν πληρώνουν εγκριτήρες. Ίσως είναι αγορά προγράμματος. Τα χρήματα που δίνει η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν είναι για να διαχειριστούμε ένα πρόγραμμα για σειρά. Όταν μιλάμε για πιλωτική εφαρμογή, είναι η περίοδος που προβλέπεται και επιτάσσει η Ευρωπαϊκή Ένωση προκειμένου να χρησιμοποιηθούν τα προγράμματα, να εκπαιδευτούν άνθρωποι και να μην πάνε πάλι στο τράπη. Βεβαίως αυτά τα προγράμματα είναι εξελιγμένα προγράμματα. Υπάρχει στο πόρταλ το δικό μας ειδική είσοδος που για αιτήματα δημοτών μπορεί να ισχύει. Αυτό όμως το πρόγραμμα, έτσι όπως το φανταζόμαστε εμείς, είναι πολύ περισσότερο εξελιγμένο. Και βέβαια δεν θέλουμε ιδιαίτερους ανθρώπους για να το διαχειριστούν. Εκπαιδεύονται οι χειριστές, οποιοσδήποτε, γι' αυτό υπάρχει και η περίοδος εκπαίδευσης. Είναι εύκολα προγράμματα στο χειρισμό, αλλά είναι εξελιγμένα προγράμματα. Δηλαδή θα μπορεί ο δημότης από το κινητό του να στέλνει, λέω τώρα, μία από τις εφαρμογές, μία φωτογραφία και να λέει ότι η λάμπα της οδού τάζε δεν ανάβει. Είναι τέτοια συστήματα που εύχομαι να μπορέσουν να λειτουργήσουν και θα το προσπαθήσουμε να λειτουργήσουν. Θα το προσπαθήσουμε με νύχια και με δόντια γιατί ανακουφίζουν τους δημότες. Απλά πιστεύω θα ρώτησε και τα διευθύνια απορία, αν αυτό υπάρχει ένα λογισμικό που κάθε χρόνο πρέπει να αγοράσει. Όχι. Οι αναβαθμίσεις είναι περιεχόμενες, τώρα μετά από 10 χρόνια διάζεται ένα άλλο πρόγραμμα, μπορεί να διαστεί ένα άλλο πρόγραμμα, να ξεπεραστεί αυτό. Κανονικά. Αυτό δεν το σπάω. Έχει κάποιος να κάνει κάποια τοποθέτηση, πέρα από την πληροφορία του εισδέσμου και του εισδέσμου. Ναι,
να εκφράσω τις αμφιβολίες μου για το κατά πόσο δεν θα χρειάζεται κάθε χρόνο να κάνουμε μια ανάθεση σε κάποια εταιρεία που θα πρέπει να αναβαθμίσει το πρόγραμμα, γιατί αυτή θα το έχει πουλήσει και αναγκαστικά θα πρέπει να πηγαίνουμε σε αυτό και ούτω καθεξής. Και θα πρέπει κάθε χρόνο να επανεκπαιδεύει το προσωπικό μας, γιατί θα είναι λίγο πιο δύσκολο και θα πρέπει αναγκαστικά να αναθέτουμε σε αυτήν πάλι να το εκπαιδεύσει αυτή στο κόστος που θα μας πει αυτή. Εντάξει, εγώ δεν καταλαβαίνω. Το ανταποδοτικό όφελος θα είναι πολλαπλάσιο, φαντάζομαι, ενώ του κόστους. Ναι, ναι. Για την περιπτώσει, θα να αποφασίσει. Κυρία Σταδιάδου, ψηφίζουμε. Δεν ψηφοφορεί. Κυρία Σταδιάδου, ναι. Κυρία Σιώτα, ναι. Κύριος Νίκος, ναι. Κυρία Αγγελοπούλου, ναι. Κυρία Κοράγια, ναι. Κύριος Σιωδούνης, ναι. Κύριος Κακραμάνος, ναι. Κύριος Μιχαλόπουλος, ναι. Κύριος Κασολίδης, ναι. Κύριος Κανέλος, ναι. Κύριος Αποσχίδης, ναι. Κύριος Στάτης, ναι. Κύριος Μπέτσι, ναι. Κύριος Καλιάφας, ναι. Κύριος Παπαράτος, ναι. Κύριος Γουρίνος, ναι. Κύριος Πλέστης, ναι. Κύριος Δημητρίου, ναι. Κύριος Τσιρόγιανης, ναι. Κυρία Θανασοπούλου, όχι. Κύριος Πουλιάσης, όχι. Κύριε Ποδογού, όχι. Κύριος Ιδανίξης, όχι. Γραμματέας, ναι. Πρόεδρος, ναι. Έμπτο θέμα, έγκριση πίστος του ποσού 4 εκατομμυρίων ευρώ για την χορήγηση του νομικού προσώπου οργανισμών προσφορικής αγωγής αθλητισμού και πρόνοιας, ΟΠΑ, του Πεζέλου και του έτου 2014. Ομόφωνα κύριε Σάδο. Ομόφωνα. Ψηφοφορία. Συγγνώμη, γίνει κάποιος όχι. Κύριε, δεν κάνουμε πλάκα. Τώρα είπατε ναι ή όχι, δεν καταλάβω. Ρωτάω, εμείς σε εκατομμύρια μεγάλες συνέχειες εμείς. Ψηφοφορία. Εγώ λέω ότι θέλει περισσότερα λεφτά για να μην Εδώ είναι για να τα πάρει. Όσοι σύγχροι και φυσικά συμφωνούμε να έχουμε και περισσότερα χρόνο να δώσουμε. Λοιπόν, έκτο θέμα. Λήψη αποφασής για παράταση μίσθου στο εκπλήκτο που στεργάζεται το πρώτο και το 6, το 7, το 8 και το 6, 7, 8 την παρεμφερή είναι τα ίδια. Με μία ψηφοφορία όλα μόνοι. Πρόεδρε. Δεν θέλω να λάβω. Το 6, 7 και το 8. Είμαστε στο 6. Δεν θέλω, στο 6. Στο 6 πρόκειται στο 6. Ναι. Επειδή έρχεται συνέχεια η ανανέωση αυτού του μισθώματος για το κέντρο υγείας σε πράγμα Μακαρίου μιλάω, του ΚΕΠ, νομίζουμε εμείς ότι το μίσθωμα για ένα κατάστημα 150 τετραγωνικό ποσό είναι αυτό, είναι αρκετά υψηλό. Μπορεί το μίσθωμα να κατέβει τουλάχιστον στο μισό και πιο κάτω. Υπάρχουν αυτή τη στιγμή πάρα πολλοί πόροι που μπορεί να εξυπηρετεί ο πολίτης στο 1 τρίτο της τιμής αυτού του μισθώματος. Λοιπόν, εμείς λέμε όχι σε αυτό το... Σε συνέχεια αυτά που είπε ο συνάδελφος κ. Σουφέστης, εμείς θα παρακαλέσουμε και μια άλλη πρόταση. Επειδή αυτό το κέντρο στην Εθνάκη Μακαρίου και στην είσοδο της πόλης θα μπορούσε να εξυπηρετήσει τον κόσμο με το σταθμό μέσω Αγίου Αντωνίου και του Δημαρχείου των Δήμων, θα θέλαμε να μεταφερθεί στην καρδιά του τρίτου διαμερίσματος που είναι στο Μπουρνάζι, για να μπορέσει να εξυπηρετηθεί ο κόσμος από εκεί. Δηλαδή, προς αυτή την πλευρά θα ήμασταν σύμφωνοι να μεταφερθεί το κέντρο και να έχει και λιγότερο μισθό. Ο κ. Σπηλιάς, Και εγώ είμαι Πνευματιώτης, αλλά θα είμαι πιο μετριοπαθής. Θα ήθελα να θέσω ένα ερώτημα πιο πολύ. Να το συζητήσει η διοίκηση από εκεί πέρα. Δεν αντιλαμβάνομαι την αναγκαιότητα ύπαρξης του ΚΕΠ στην Εθνάκη Μακαρίου, τη στιγμή που υπάρχει χώρος στο Δημαρχείο για ΚΕΠ είναι κενός. Και πληρώνουμε 2.000 ευρώ το μήνα. Θα ήθελα μια απάντηση. Δεν είναι από ψυχολογία. Τώρα. Καταρχάς
Να πω στο σώμα ότι τα ενίκια τα πληρώνουν το Υπουργείο Εσωτερικών. Αυτό βέβαια, ένα λεπτό. Σας άκουσα να μην απαντήσω. Λοιπόν, αυτό δεν σημαίνει βέβαια ότι επειδή τα πληρώνουν το Υπουργείο Εσωτερικών πρέπει να είμαστε γαλατόπουλοι. Να ξέρετε ότι το ΚΕΠ το οποίο στήθηκε από τότε που στήθηκε ξεκίνησε με ένα ποσό γύρω στο 4-4.500 και αυτή τη στιγμή με τις μειώσεις οι οποίες έχουν γίνει έφτασε στις 2.500, αν δεν κάνω λάθος, ευρώ. Ο χώρος ο οποίος είχε επιλεγεί εκεί και δεν είχε επιλεγεί από εμάς, είχε επιλεγεί με τη συνεργασία του Υπουργείου Εσωτερικών και του Υπουργείου Περιστερίου τότε, θεωρείται ότι ήταν ένας στρατηγικός χώρος γιατί εξυπηρετούσε εκτός από δημότες και επιχειρήσεις της περιοχής. Και όχι μόνο τις επιχειρήσεις της περιοχής, αλλά και κομμάτι του Δήμου Αθηναίων. Να ξέρετε δηλαδή ότι τότε που το Υπουργείο Εσωτερικών ήρθε να στήσει το ΚΕΠ, αυτό το οποίο κοίταξε να εξυπηρετήσει και κάποιες άλλες ανάγκες εκτός από τους δημότες του Περιστερίου. Τώρα, εάν τίθεται θέμα να φύγει από εκεί να πάει κάπου αλλού, βέβαια και εγώ από το διαμέρισμα μου μου κουβίνα, αλλά δεν θα έλεγα να πάει στο Μπουρνάζι. Δεν είναι στρατηγικό μέρος το Μπουρνάζι για να εξυπηρετήσει τόσο κύριο όγκο ανθρώπων και επιχειρήσεων. Γιατί εδώ υπάρχουν και πάρα πολλές επιχειρήσεις οι οποίες εξυπηρετούνται καθημερινά. Σκεφτείτε το αυτό. Το τι γίνεται στις περιοχές εκατέρωθεν της Τσαλαβούτα, ακούστε, της Τσαλαβούτα και της Γουνέας, ακόμα και από την αγωγική περιοχή του Κολονού, όλος αυτός ο όγκος του κόσμου εξυπηρετείται από αυτό το ΚΕΠ. Έρχεται πρώτο σε πράξεις αυτό το ΚΕΠ, αν θέλετε να σας τα πει και που είναι αρμόδιος ο κύριος Θεοδωράκος, σε όλη την Ελλάδα. Καταλαβαίνετε δηλαδή τη στρατηγική σημασία αυτού του ΚΕΠ. Δεν είναι έτσι απλό που το βλέπουμε να μεταφερθεί, αλλά μεταφερθεί, να το πούμε. Εγώ πιστεύω ότι εκ των πραγμάτων και έτσι όπως έχει στηθεί είναι το πλέον επιτυχημένο ΚΕΠ αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Φαίνεται δηλαδή, το ξαναλέω, από τις πράξεις που γίνονται καθημερινά εκεί και οι οποίες είναι σε αριθμό πρώτη σε όπως όλη την Ελλάδα. Εάν θέλετε να το διαλύσουμε, είναι ένα θέμα το οποίο δεν θέλετε να το διαλύσουμε. Αν μεταφερθεί, εάν μεταφερθεί, σίγουρα δεν θα εξυπηρετεί αυτόν τον κόσμο που εξυπηρετεί σήμερα. Θα εξυπηρετεί έναν άλλο κόσμο και ειδικά στον κόσμο του Περιστερίου. Κύριε Αντιδήμαρχε, δεν λέμε να το διαλύσουμε το ΚΕΠ. Σε συνέχεια της πρότασης που κάνει ο κ. Πουλιάς και την έχουμε καταθέσει και εμείς πριν 2 χρόνια αυτή την πρόταση και σε συνδυασμό ότι και μέσα σε αυτά τα 2 χρόνια που έχουμε καταθέσει αυτή την πρόταση έχει λειτουργήσει και ο σταθμός του μετρό στο Δημαρχείο, αυτό το στρατηγικό κομμάτι που λέτε εσείς εκεί πέρα το ΚΕΠ μπορεί να εξυπηρετήσει πλέον και άλλους πολίτες μιας υποβαθμισμένης περιοχής περισσότερο στο τρίτο διαμέρισμα. Με αυτή τη λογική το βάζουμε. Και επίσης θέλω να σας πω και το εξής. Με τα καινούριο, και στήθηκε και ΚΕΠ μετά μέσα στον Άγιο Κωνσταντίνο, κοντά στο Κολονό. Μπορούν να εξυπηρετηθούν και άλλοι άνθρωποι από τον όμορο Δήμο της Αθήνας. Αυτό όλα δεν τα λέμε έτσι. Να κάνουμε και μια μελέτη, να ζητήσουμε και την γνώμη των επαγγελματιών βιοτεχνών της περιοχής μας και του Δήμου μας και να το κάνουμε. Αλλά και να ξέρετε, επιχειρηματίες υπάρχουν και στο Ρωσινιόν, στον Άγιο Γιάννη τον Θεολόγο και στον Μπουρνάζι και λίγο πιο ψηλά ακόμα. Στα Μικονιάτη. Και αυτοί λοιπόν εξυπηρετούνται από αυτό. Α, τους το πάμε και πιο κοντά. Εδώ μπορούν να πάνε στο πρώτο στο Δημαρχείο. Ας μην μιλάμε τοπικιστικά τώρα, είναι δυνατόν. Εντάξει, εμένα με κατέχει και η λογική της Καταλωνίας. Εντάξει, άντε να το πούμε εδώ στους αδέρφους του Τετάρτου διαμέρισμα. Αντιδήμαρχε, δεν είναι αυτό το θέμα. Λάθος κουβέντα πάει που δεν μιλάμε για μετακατάσταση να αποφασίσουμε. Απλά ακούστηκαν οι απόψεις σας, τώρα είναι για την παράσταση ή όχι. Να σας πω κάτι, Πρόεδρε, επειδή όλα τα πράγματα αλλάζουν. Εντάξει, έτσι είναι η εποχή που αλλάζουν πάρα πολλά πράγματα και ειδικά στο Δήμο μας αλλάζουν πάρα πολλά πράγματα. Δεν είμαστε αρνητικοί σε οποιαδήποτε άποψη και εντάξει και του κ. Πουλιάς και του Ορμελιών. Εντάξει, δεν είμαστε αρνητικοί και τα εξετάζουμε γιατί όπως βλέπουμε αλλάζουν τα πράγματα. Είπα και προηγουμένως την κυρία Αθανασοπούλου ότι βλέπω και εγώ το βλέπω πραγματικά με ευχαρίστηση πολύ κόσμο στην αγορά μας. Αλλάζουν κάποια πράγματα από τα μετρό, δηλαδή τα βλέπουμε τώρα όλα τα πράγματα από την αρχή. Ψηφοφορία. Κύριε Σταδιάδο. Ναι.
Κυρία Σιώτα, ναι. Κύριος Δήλος, ναι. Κυρία Γελοπούλου, ναι. Κυρία Κορόλια, ναι. Ναι. Κύριος Ροφίλης, ναι. Κύριος Πεγραμμάνος, ναι. Κύριος Μηταλόπουλος, ναι. Κύριος Κασολίδης, ναι. Ο κύριος Κανέλος, ναι. Κύριος Αλευθύρης, ναι. Κύριος Πάτσης, ναι. Κύριος Μπέτσης, ναι. Κύριος Τάτσης, ναι. Κύριος Μπέτσης, ναι. Κύριος Καγιάθας, ναι. Κύριος Θεοδωράπης, ναι. Κύριος Κουβίνας, όχι. Κύριος Πλέστης, όχι. Κύριος Πιδρίου, όχι. Κύριος Φερόγιας, ναι. Κύριος Μανσοπούλου, αποχή. Κύριος αποχή. Κύριος Μανσοπούλου, αποχή. Κύριος Πιταλής, αποχή. Γραμματέας, ναι. Πρόεδρος, ναι. 19 αρνητικές, 3 αρνητικές και 4 αποχές. Το θέμα ψηφίζεται ως εισήχθη.